καλοκαίρι πλησιάζει και έχεις να φτιάξεις ένα damn body. Μαρία, θέλω να χάσω κιλά. Ποια είναι η διαδικασία για να ξεκινήσουμε πρόγραμμα μαζί? Αρχικά, πηγαίνεις και μου στέλνεις ένα μήνυμα σε όποια πλατφόρμα επιθυμείς. Έρχομαι εγώ σε επικοινωνία μαζί σου, σου κάνω κάποιες βασικές ερωτήσεις, μιλάμε και τηλεφωνικώς, βγάζουμε ένα εξατομικευμένο πλάνο με βάση τις δικές σου ανάγκες στο δικό σου πρόγραμμα της καθημερινότητάς σου, παραγγέλνεις τα προϊόντα που θα χρειαστείς από εμένα και μετά ξεκινάει το ταξίδι. Το μόνο που πληρώνεις εδώ είναι τα προϊόντα σου, η διατροφή σου δηλαδή, σε πολύ οικονομικά πακέτα φτιαγμένα για σένα. Πιο βασικό είναι ότι έχεις εμένα δωρεάν coach 24 ώρες το 24ωρο, όπως και δωρεάν συμμετοχή σε υπηρεσίες υποστήριξης, chat υποστήριξης, ιδέες γευμάτων. Είναι η καλύτερη στιγμή να πάρεις την απόφαση να ξεκινήσεις, γιατί το καλοκαίρι πλησιάζει και έχεις να φτιάξεις ένα damn body. Συγχώρεσέ μου τον ενθουσιασμό, απλώς έρχονται φανταστικά αποτελέσματα με άτομα που ήδη είμαστε σε πρόγραμμα. Περιμένω τα μηνύματά σας.